Στείλαμε ένα πακέτο για Αθήνα με courier αυτή τη φορά. Μέσα έχουμε βάλει ένα Smart Tag 2. Θα δούμε, πάει προς Αθήνα και θα δούμε πώς θα εξελιχθεί. Αυτή τη στιγμή είναι στο courier και περιμένει. Βέβαια είναι λίγο δύσκολες ημέρες, θα δούμε πώς θα κινηθεί. Και βλέπουμε ότι ξεκίνησε ήδη τη διαδρομή μέσα στην Λεμεσό. Προφανώς το έχει πάρει το βανάκι. Καμία σχέση βέβαια με το απλό ταχυδρομείο. Το courier περίμενα ότι θα κουνηθεί σήμερα, αλλά να σας πω την αλήθεια, δεν περίμενα να κουνηθεί τόσο πολύ. Τώρα εκεί πέρα δεν ξέρω ακριβώς τι είναι, αλλά ίσως είναι κάποια στάση που έχει κάνει το βανάκι. Παρ' όλα αυτά κινείται μέσα στην πόλη και φαντάζομαι σίγουρα σήμερα το απόγευμα θα φτάσει στο αεροδρόμιο της Λάρνακας για να πάρει δρόμο για την Αθήνα. Ξεκίνησε, βγήκε στο κεντρικό δρόμο, στο δρόμο ταχείας κυκλοφορίας και κατευθύνεται προς το αεροδρόμιο. Εδώ είναι, ακόμα στην περιοχή της Λεμεσού είναι, έχει αρκετό δρόμο ακόμα, αλλά τέλος πάντων μετακινείται. Απόγευμα της ίδιας μέρας που το πήγα είναι στον αερολιμένα Λάρνακας και νομίζω ότι θα φύγει σήμερα για Αθήνα. Έκανα ανανέωση πριν 18 λεπτά. Εν τω μεταξύ να σας πω ότι αν πάτε κάτω που βλέπετε που λέει αναζήτηση κοντά ιστορικό τοποθεσίας, αν πάτε στο ιστορικό τοποθεσίας φορτώνει και σου δείχνει, κάνω λίγο zoom εδώ για να δούμε τα τελευταία, σου δείχνει ακριβώς τι έχει κάνει και λέει, ξέρω εγώ, 7 και 10, 8 και 51, λέει 6 και 20, εδώ είχε ένα άλλο, το βλέπετε ήταν εκεί. Αν πάω παραπίσω ήταν εκεί, παραπίσω ήταν στο δρόμο και ερχότανε. Άρα μπορούμε να δούμε και τις προηγούμενες τοποθεσίες. Προς το παρόν περιμένουμε να δούμε την επόμενη ανανέωση. Και την επόμενη μέρα έχει φτάσει στην Αττική, τώρα είναι στον Άλυμο. Προφανώς έχει κάποιο σημείο εκεί πέρα το courier που μαζεύει τα πακέτα. Είναι κοντά στο σπίτι μου, εγώ είμαι στη Νέα Σμύρνη, και μπορούμε να δούμε και από το ιστορικό τοποθεσίας, αν πάτε κάτω και δείτε ιστορικό τοποθεσίας, μας λέει ακριβώς που ήταν, δηλαδή για Σάββατο. Αν πάω προς τα πίσω, βλέπετε ήταν εκεί, μετά ήταν εκεί, μετά ήταν εκεί, μετά ήταν εκεί. Μια συνεχόμενη ενημέρωση για το που είναι. Νομίζω πάει πάρα πολύ καλά, πάει πολύ καλύτερα από το πρώτο Smart Tag και νομίζω το Smart Tag 2 είναι όντως καλύτερο. Το παραλάβανε από εκεί που ήταν τις προηγούμενες μέρες λόγω Σαββατοκύριακου και έχει ξεκινήσει τη βόλτα εντός Νέας Σμύρνης. Σήμερα λοιπόν θα παραδοθεί, παιδιά. Οι ανανεώσεις είναι πάρα πολύ συχνές. Προφανώς ο οδηγός έχει Samsung μαζί του, αλλά είναι πάρα πολύ συχνές και βλέπω ότι δουλεύει πολύ καλύτερα από το προηγούμενο. Έτσι, αυτή τη στιγμή είναι στην Ελευθερίου Βενιζέλου, όπως βλέπετε εκεί πέρα, και κινείται, αλλά δουλεύει πολύ, δηλαδή πολύ καλύτερο ακρίβεια, πολύ καλύτερη ακρίβεια στίγματος. Μάλιστα, ωραία. Οπότε σήμερα θα παραδοθεί. Αυτό ήταν άλλο ένα βίντεο. Κάναμε δοκιμή για το νέο Smart Tag 2 της Samsung, για το οποίο είμαι πλήρως ικανοποιημένος. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!